Και πάλι μαζί αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Σας χαιρετούμε και σας καλωσορίζουμε στο κανάλι μας. Σήμερα θα κάνω τα μεθυσμένα κουλουράκια. Δεν μεθούμε όταν τα τρώμε, αλλά νιώθουμε πολύ ευχάριστα. Με το κάτι άλλο. Και θα αρχίσω με τα υλικά, Μιχάλη μου. Είναι απλά υλικά που τα έχουμε σπίτι μας. Πρώτα απ' όλα είναι το κρασί, διότι θα είναι μεθυσμένα. Είναι κρασί ξηρό, κόκκινο. Μάλιστα. Μπορούν να βάλουν και άσπρο. Μπορούν να βάλουν και άσπρο, όμως εγώ προτιμώ το κόκκινο, διότι δίνει έναν ωραίο χρώμα στα κολουράκια μας και το κόκκινο το προτιμώ και λόγω μυρωδιάς. Ωραία. Είναι 250 ml, ένα φλιτζάνι. Ξηρό κόκκινο κρασί. Μπράβο. Θα συνεχίσω με το αλεύρι μου. Είναι 6 φλιτζάνια αλεύρι φαρίνα 0,0. 900 γραμμάρια. Είναι άσπρο το χρώμα του, το δυνατό το αλεύρι. Είναι χωρίς διογκωτικό. Χωρίς διογκωτικό. Είναι φαρίνα. Και πρόσθεσα μέσα 3 κουταλάκια baking powder, διότι δεν έχει μέσα αυτό. Δηλαδή 15 γραμμάρια. Είναι μέτρια κουταλάκια. Το πέρασες όλον έτσι. Έτσι, μαζί με το baking powder να πάει να ανακατευτεί. Το baking powder. Ναι. Είναι πιο καλά να κοσκινίζουμε το αλεύρι μας. Και να μην έχει baking powder, αλλά και να έχει baking powder είναι πιο καλά. Ανοίγει. Μάλιστα. Άρα εδώ έχεις 900 γραμμάρια αλεύρι φαρίνα 0,0 μαζί με 3 κουταλάκια baking powder. 15 γραμμάρια το baking powder. Συνεχίζω με τη ζαχαρίτσα μου, είναι ένα φλιτζάνι 230 γραμμάρια. Ζάχαρη. Την άσπρη την κρυσταλλική. Μετά έχω το σπορέλαιο μου, είναι ένα φλιτζάνι 250 ml. 2 βανίλιες, 5 γραμμάρια την κάθε μια, 10 γραμμάρια. Και ένα κουταλάκι κανέλα, 4 γραμμάρια καλά γεμάτο. Και παραπάνω να βάλουμε δεν έχει πρόβλημα, θα δώσει μυρωδιά στα κουλουράκια μας. Και προχωρούμε, Μιχάλη, με το σουσάμι. Το σουσάμι μου είναι 3/4 του φλιτζανιού, 90 γραμμάρια σουσάμι, μαζί με μια κουταλιά γλυκάνισο, 9 γραμμάρια. Τα έχω βράσει και θα δείξουμε το βιντεάκι από άλλο παρασκεύασμα. Και εξηγώ γιατί τα βράζω, διότι κολλά πιο εύκολα και δεν ξεκολλά πάνω στις ζύμες μας. Μάλιστα. Και έξτρα εδώ έχω άβραστο σουσάμι και γλυκάνισο. Πόσο είναι? Είναι 3 κουταλιές σουσάμι, 30 γραμμάρια και ένα κουταλάκι γεμάτο γλυκάνισο, 4 γραμμάρια. Είναι κόκκι. Και θα χρησιμοποιηθεί διαφορετικά από το άλλο σουσάμι. Θα δούμε στην πορεία, Μιχάλη. Ωραία, εντάξει. Θα βάλουμε και την πορεία μας. Πόσο νεράκι έβαλες? Ένα φλιτζάνι νερό 250 ml. Να το καλύψει. Δεν θέλουμε πολύ νερό. Και το έβαλες στη φωτιά. Θα περιμένουμε μέχρι να... δεν είναι αργή. Μόλις αρχίσει και κοχλάζει, σβήνουμε το. Και πάει στο σουρωτήρι. Στο σουρωτήρι μου. Εντάξει. Δεν έχω γλάσει. Μύρισες τσάι. Άμα βράσει, Μιχάλη, κολλά πιο καλά πάνω στα αρτοπαρασκευάσματά μας. Δεν θέλει πολλά. Το ζήσεις τώρα και πάει. Φίλες μου, συνεχίζομαι με τη συνταγή μας. Να βάλω το σπορέλαιο μου στον κάδο του μίξερ μου και τη ζαχαρίτσα να τα χτυπήσω για 10 λεπτά περίπου. Μόνα τους. Μόνα τους, πρέπει να χτυπηθεί. Για το μου βάλαμε το μίξερ σήμερα. Χαμηλά να μην πετάξει. Άρα τώρα θα το χτυπήσεις για 10 λεπτά. Σε μέτρια ταχύτητα. Σε μέτρια, να μην μας πετάξει το λάδι. Και μετά μπορώ να το δυναμώσω και λίγο. Στην αρχή είναι πρόβλημα, Μιχάλη, γιατί θα σου πετάξει. Θέλουμε να λιώσει η ζάχαρη. Φίλες μου, έχουν περάσει σχεδόν 10 λεπτά. Χαμηλώνω την ταχύτητα. Και προσθέτεις το κρασί. Προσθέτω το κρασί. Μυρίζει ωραία το κρασί. Ρίχνω τις βανίλιες μου. Προσθέτεις τις βανίλιες. Προσθέτω τις βανίλιες. 2
2 βανίγιες για άρωμα. 10 γραμμάρια είπες. 10 γραμμάρια, μυρίζουν ωραία. Φίλες μου. Και την κανέλα μου. Και περισσότεροι να βάλετε άρωμα θα δώσει. Πάνε στη γούρνα. Πάνε. Θα σταματήσω το μίξερ. Αντίθετο και δυσκολεύομαι. Θα βγάλω το χτυπητήρι. Ναι. Και θα βάλω το γκάντζο. Για να κάνω ζύμη. Ωραία. Και θα αρχίσω αργά να ρίχνω το αλεύρι μου, το κοσκινισμένο μαζί με το baking powder. Θα ρίχνουμε κουταλιά. Ωραία. Άρα μπαίνει κουταλιά του αλεύρι. Θα το βάλεις σχεδόν όλον, έτσι. Ένα το δω Μιχάλη μου. Αν το πάρει όλον, Ναι. Έβαλες σχεδόν όλον το αλεύρι. Για να δούμε τι γίνεται. Θέλει ακόμα λίγο. Θέλει ακόμα λίγο αλεύρι. Ναι. Βάλεις άλλη μια κουταλιά. Να βάλουμε ακόμα καμιά κουταλιά. Δώσ' το ακόμα λίγο. Να το πιάσω στο χέρι μου. Αργή ταχύτητα. Πόσο αλεύρι έμεινε? Έμεινε μισό φλιτζάνι, δεν έμεινε. Πολύ λίγο. Μια κουταλιά. Περίπου παίρνει 6 φλιτζάνια, μπορεί να σας μείνει λίγο. Τώρα θα το ζυμώσεις και λίγο στο χέρι. Ναι. Πρέπει να ξεκολλάει από το γκάντζο, να πέφτει. Ναι, να πέφτει. Έχει λίγο πάνω. Ωραία. Και θα το δουλέψεις και λίγο στο χέρι. Φίλες μου, θα το δουλέψουμε και λίγο με το χέρι μας. Γιατί ωραίο χρώμα του δώσε το κρασί. Ναι, και μυρίζει κιόλας, Να γίνονται κορδόνια. Σαν τη σοκολάτα. Να γίνονται κορδόνια. Ωραία. Size μολυβιού. Είναι έτοιμο δηλαδή. Είναι έτοιμο. Δεν κολλά στο χέρι. Όχι. Και θα συνεχίσουμε να πλάσουμε τα κουλουράκια. τα κουλουράκια μας. Να τα πλάσουμε. Κάνουμε διάφορα σχέδια, σχήματα. Θα γίνει λεπτό σαν ένα μολύβι. Μολυβάκι λεπτό. Δεν θα γίνει χοντρό μολύβι. Έτω. Να φουσκώσει και λίγο ύστερα. Φουσκώνουν και λίγο. Και κάνουμε τα διάφορα σχέδια. Μάλιστα. Τώρα μπορεί να το κάνω στην κάθε νοικοκυρά Μιχάλη, τι θα σκεφτεί. Ναι. Τώρα γίνει τούτο. Συσαμώνεις το. Συσαμώνουμε το και βάζω το εδώ. Στο δίσκο. Με τα μωρά είναι μια απολαύση. Γιατί αρέσει στα μωρά να... Μάλιστα. Άλλο σχέδιο. Εδώ συσαμώνουμε και από τις δυο πλευρές. Μολυβάκια λοιπόν. Και κάνουμε σχέδια. Ό,τι σχήμα θέλει ο καθένας, ό,τι μέγεθος θέλει, μπορεί να φτιάξει. Και αυτά είναι ωραία ρε. Και τούτα. Πολλά ωραίο τούτο, και εύκολο. Και τούτα. Ωραία. Κάμε από τούτα έτσι. Ποικιλία. Να τα. Θα ανάψουμε το φούρνο να προθερμαθεί στους 170. 5. 175. Έτσι λέει η συνταγή σου. Δεν το μορφαγώνει. Ναι. Στον αέρα. Στον αέρα, ναι. Άρα λοιπόν στους 175 στον αέρα γράφεις εκεί ότι ψήνονται σε 25 με 30 λεπτά. Ναι. Και μετά αφήνω τα στο φούρνο, με σβηστόν το φούρνο Μιχάλη μου, μισή ώρα, μια ώρα και γίνονται τραγανά. Μάλιστα. Ωραία, άρα και να σβήσουμε το φούρνο θα τα αφήσουμε μέσα. Ναι. Για μισή-μια ώρα να χάσουν την υγρασία όλοι. Τέλειωστα και έρχομαι. Θέλω βοηθώ. Να μπορεί να με κάνεις. Να πλάθεις. Μου περνά. Είναι δουλειά μου. Είναι πολλά ωραία τραγανά. Αν πάει και μέσα στις άμυνες και στους άμυνες έχει πρόβλημα. Μπορούμε και έτσι Μιχάλη μου. Ναι. Και κλείουμε τα και δάμε. Και γυρίζεις από την άλλη να πιάσουν. Ναι. Μπορείς στηρίζεις το και έτσι Μιχάλη μου στο σουσάμι και μπλέκεις το. Έγινε μια πλεξούδα. Και πάει.
Ωραία, είναι και ωραία ζύμη πάντως. Μου σκομυρίζει, έρχεται σου να τη φάει σωμή. Σαν σοκολάτα. Σαν σοκολάτα. Έτσι. Κάνουμε και φιονκάκια. Να το. Είναι ωραίο φιονκάκι. Ναι. Να το. Μάλιστα. Φαντασία λοιπόν. Φαντασία, φίλες μου. Ό,τι μας κατέβει φτιάχνουμε. Ακριβώς. Όμορφο. Να έχουμε ποικιλία. Να διαλέγουν τα παιδιά. Τώρα τις νηστείες είναι ό,τι πρέπει, Με το αλλά... σαγάκι σου, με το καφεδάκι σου. Ακριβώς. Ένας δίσκος έχει γεμίσει. Πάμε για το δεύτερο. Τώρα κάνεις με 3 κορτόνια. Τι σκέφτηκες? Η ζύμη που έμεινε, φίλες μου, κατεβάζει λαδίδε. Θα ρίξω μέσα τους 3 κουταλιές σουσάμι. Τώρα να δω, Μιχάλη, αν δεν τις τραβήξει όλες, δεν θα τις βάλουμε όλες. Να το ζυμώσεις μέσα δηλαδή? Ναι, και δεν θα βάλουμε έξω. Υπάρχει και τούτη. Και θα το κόψεις τη ζύμη σε κομμάτια και να την ξαναζυμώσεις για να πάει παντού. Μπράβο. Τον άντρα μου και έμαθε. Και να μην το βάλουμε κιόλας, να βάλουμε το μισό, Μιχάλη, πάλι. Εντάξει, εξαρτάται και πόση ζύμη θα αφήσεις να φτιάξεις με τον τρόπο. Ακριβώς. Εγώ άφηκα περίπου το 1/3 της ζύμης και δεν θέλουμε να το βουτούμε στο σισάμι. Μάλιστα. Αν άφηνες τη μισή ζύμη θα το έβαλες όλο. Ακριβώς. Μυρίζου ρε. Μυρίζου, να πει θα... Πράγματι σου έρχεται να το φάεις έτσι. Και μέσα είναι ωραία. Ναι. Βάλε ακόμα λίγο. Να βάλω ακόμα λίγο. Έβαλες τις 2 κουταλιές. Έβαλα τις 2, έμεινε μου η μία, εντάξει. Ναι, πλάθονται πολλά ωραία. Πλάθεται παρόλο που έχει μέσα το σουσάμι. Ακριβώς. Άλλες φορές κάνω τα έτσι και μέσα το σουσάμι και άλλες έξω το σουσάμι. Να δείξουμε και τους 2 τρόπους. Ούτων είναι με σουσάμι μέσα. Έτσι. Μάλιστα. Ωραία. Άναψες το φούρνο να προθερμαθεί. Να το ανάψουμε. Ένα λεπτό να πλύνω τα χέρια μου. Τον άψω εγώ. Άψε τον. Θα το βάλουμε λοιπόν στους 175 και θα το ανάψουμε το φούρνο μας στον αέρα να θερμαθεί. Είναι ό,τι πρέπει για τα μωρά του τη απασχόληση. Σίγουρα. Δημιουργική. Θα χαίρονταν πάρα πολύ να φάνε μετά τα κουλουράκια που έφτιαξαν με τα χεράκια τους. Όποιος είναι διαθέσιμος να φτιάξει κουλουράκια, μαζί με τα παιδάκια θα τους ανεβάσει την αυτοεκτίμηση. Μαριλίζα λαλή μου, είμαι μέσα. Αν της πω κάτι που της αρέσει, είμαι μέσα η γιαγιά. Λοιπόν, η Ελίζα έχει φτιάξει 57 μπισκοτάκια με διάφορα σχήματα και σε διάφορα μεγέθη. Να σας δώσει ιδέες. Παρόλο που για το ψήσιμο είναι το καλύτερα να γίνουν όλα το ίδιο σχήμα, ίδιο μέγεθος. Ο φούρνος έχει προθερμαθεί στους 175 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Να το βάλω το βάθουλο. Ναι, που πάνω. Και πάει και ο άλλος δίσκος. Αν χρειαστεί θα τους αλλάξεις θέση. Ναι, βέβαια. Να τα παρακολουθούμε. Ωραία. Είναι μικρά. Ωραία. Την ώρα. Η ώρα είναι και 45. Άρωμα. Έτοιμα. Όχι, ακόμα λίγο. Ούτα σχεδόν έτοιμα. Ούτα είναι έτοιμα. Ακόμα λίγο να τα βγάλω. Έλα, φέρ' το έξω. Αν είσαστε δάμε. Φέρ' το έξω το μικρό εδώ. Το μικρό, το πρώτο τούτο. Παναγία μου. Ακόμα λίγο. Ψηθήκα. Βάρ' το 150 κάτω. Ναι, 150 και θα μείνουν άλλο 5 λεπτά. 5-6 λεπτά. Ακόμα 5 λεπτά στους 150. Και θα είναι τέλεια. Είναι έτοιμα, φίλες και φίλοι. Στη μισή ώρα σβήνουμε το φούρνο και τα αφήνουμε ακόμα κανένα μισάωρο μέσα. Μια χαρά πρέπει να είναι. Λείπουσι που δαμε. Ποιος τα έφαγε? Δεν ξέρω, πόσα φάζεις? Και κανένας? Πόσα φάζεις? Εγώ είναι τα 2 που μου έβαλες. 2 που φάζεις εσύ? Ναι. Τούτα έχουν το σουσάμι μέσα. Μπόλικα. Ψήθηκα σε μισή ώρα, έμειναν και περίπου 2 ώρες μέσα στο σβηστό φούρνο
και ακούγονται τραγανά, πρέπει να έχουν χάσει όλη την υγρασία τους, είναι ωραία μπισκοτάκια. Τούτα με σισάμι μέσα. Μάλιστα, κάποια έχουν το σισάμι μέσα ζυμωμένο, κάποια απ' έξω. Εμύρισε το σπίτι όλο. Από μεθυσμένα κουλουράκια. Μεθάς που τη μυρωδιά. Με μου πεις. Έρχεται τον άλλο δίσκο. Μπόλικα, έτσι το σίγμα. Δεν το ωραίο το σίγμα. Ναι. Είναι όμορφο και το σίγμα. Τούτον το μονό το κορτονάκι. Βάλε γύρω να γεμίσει η πιατέλα. Να γεμίσει. Δε το φιονκάκι. Μιχάλη μου, δε τα φιονκάκια, τι όμορφα. Δε τι ωραία σχέδια. Ποικιλία σχεδίων. Έλα να τα βγάλω φωτογραφία. Μιχάλη, ακούεις το κράτς. Ναι. Να πιθανά. Ειλικρινά. Άντε. Έρχομαι κι εγώ. Θα βάλεις με εμένα σήμερα να δοκιμάσω πρώτη. Έλα. Έλα να δω κι εγώ πώς είναι. Παρόλο που έφα 2 εγώ προηγουμένως. Είναι αφού λίγο μου το λαψί. Στην υγειά σου και στην υγειά του κόσμου. Σιγεία. Πήρα ένα με το σουσάμι απ' έξω, ωραιότατο, όμορφο. Πολλά ωραία. Θα πάρω και έναν με το σουσάμι ζυμωμένο μέσα. Σιγεία σας φίλοι και φίλες. Πιθανά. Ωραιότατο. Σε μια δαγκωματιά από αυτό. Να σου πω το πιάτο πάρ' κοντά. Ακούετε το κράτς. Να πιθανά. Υπέροχα. Τα μεθυσμένα κουλουράκια, υπέροχα. Είναι μεθυστικά. Εύκολη συνταγή. Πολλά εύκολη. Εύκολη. Όταν μαζευτούν τα υλικά, Μιχάλη, στο πει και φύγει γίνονται. Α, δεν να δοκιμάσεις και το τσαγάκι που σου κάμα. Με το χαρμπόμελο. Ωραιότατο και το τσαγάκι με το χαρμπόμελο. Απρίλη και ακόμα εγκρίο. Σιγεία σας. Να τα κάμω. Περιμένω σχόλια. Μπόλικα μεθυσμένα κουλουράκια. Νηστίσιμα. Φτιάξτε τα φίλες μας και φίλοι. Απολαύστε τα. Γράψτε μας τα σχόλια σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Να είστε όλοι καλά.